Ματού. Γιατί εκεί μόνο στο 7 και άμα το... Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Δεν το έχει κανένας ποτέ. Προχώρα από πάνω! Προχώρα από πάνω! Πάτα γκάζι, από πάνω, ευθεία, ναι, πήγαινε από πάνω! Όργωσε. Όργωσε τα όλα. Αγόρασε όλα τα οικόπεδα. Έπαντε. Πεντάλεπτο που το παίρναμε ρε. Πάτα ρε, πάτα το κάτι.